Ήρθα από τον την Ίδωρη, έκατσα πάει πέρα 20 χρόνια. Άνοιξα ένα μαγαζάκι, δούλεψα πολύ. Μετά πήγαμε και στον πύργο και κάναμε θερμοκήπια. Μετά γυρίσαμε και αρχίσαμε την ίδια δουλειά. Τώρα τελειώσανε οι δουλειές και κάθομαι μέσα και ξεκουράζω μέσα. Η δουλειά είπαμε πως είχε πολλή δουλειά πάει πέρα. Ο Φρατές είχε πολλή κίνηση. Είχε μόνο επαγγέλματα. Σομαράδες, μαγαζάκια, μαρακούς, ράφτες. Επέτω γύρω το φωσφορό και πόδετα από το μέρον αυτό όλοι κατεβαίναν. Όλοι εδώ πέρα. Εδώ από το 52 μέχρι το 98 δεν σταμάτησα τη δουλειά. Σήμερα μου άρεσαν. Και τώρα θέλω να δουλέψω. Τώρα δεν υπάρχει δουλειά. Τη δουλειά μου δηλαδή την αγάπησα. Μα πού θα γυρίσει. Πού θα γυρίσει να πάει. Αφού δεν υπάρχει, πρέπει ένας τεχνίτης για να μάθει. Να βγάλει ένα μαστοράκι. Στεροχωρούμε που λες, γιατί φεύγει μια δουλειά που κάποτε μπορεί να χρησιμοποιήσει. Κάποτε μπορεί να χρειαστεί. Έφτιαξα και σπίτι, αγόρασα και περιουσία να πούμε ορισμένη, ικανοποιήθηκα.